Με ενθουσιασμό έκαναν δεκτή την απόφαση της Νορβηγικής Επιτροπής για την απονομή του Νόμπελ Ειρήνης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, Ευρωπαίοι ηγέτες και αξιωματούχοι. Η μέρα χαράς για την Ευρώπη, λέει ο Ολιρέν. Για τιμή και ευθύνη μιλάει η Γαλλική Προεδρία. Το ευρώ αντιπροσωπεύει την ειρήνη, δήλωσε η Γερμανίδα καγκελάριος. Ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, Μάρτιν Σούλτς, χαιρέτησε την απόφαση, λέγοντας ότι αναγνωρίζει τη μεταπολεμική συμφιλίωση στην Ευρώπη και ότι η απόφαση αυτή θα μπορούσε να λειτουργήσει ως έμπνευση. Περίπου 6.000 άνθρωποι γέμισαν παρά τη βροχή το μεσημέρι της Παρασκευής στην εμβληματική Πλάθα Ντεκαταλούνα της Βαρκελόνης, προκειμένου να διαδηλώσουν υπέρ της διατήρησης της εδαφικής ακεραιότητας της Ισπανίας. Η κινητοποίηση είχε περισσότερο οικογενειακό παρά εθνικιστικό χρώμα και πραγματοποιήθηκε επί το αποκάλεσμα της πλατφόρμας της Ισπανίας και των Καταλανών. Μάλιστα, οι διοργανωτές, όπως αναφέρεται στην ισπανική εφημερίδα ABC, έκαναν μεγάλη προσπάθεια να κρατήσουν εκτός συγκέντρωσης εθνικιστές ή άλλου τύπου σημαίες. Την ίδια ώρα, πάντως, η παραδοσιακά μεγαλειώδη στρατιωτική παρέλαση για τον εορτασμό της Εθνικής Επετείου στη Μαδρίτη έπεσε και αυτή θύμα των περικοπών που εφαρμόζουν σε όλους τους τομείς ο Πρωθυπουργός Μαριάνο Ραχόι και η κυβέρνησή του, καθώς πραγματοποιήθηκε δίχως τον ήχο των μηχανών και ερπιστριών των αρμάτων μάχης, ούτε και τον εκοφαντικό ήχο από τα μαχητικά αεροσκάφη. Τουρκικό μαχητικό αεροσκάφος που απογειώθηκε από τον Ντιγιάρμπακερ καταδίωξε και απομάκρυνε ένα συριακό ελικόπτερο που είχε πλησιάσει στα σύνορα της Συρίας με την Τουρκία. Το μαχητικό αεροσκάφος απογειώθηκε αφού ο Συριακός στρατός έστειλε ένα ελικόπτερο να βομβαρδίσει τη Συριακή κοινότητα Ασμαρίν, η οποία έχει πέσει στα χέρια των Σύρων ανταρτών. Εξήγησε αξιωματούχος που ζήτησε να τηρηθεί η ανωνυμία του. Τους τελευταίους μήνες η τουρκική πολεμική αεροπορία έχει πραγματοποιήσει πολλές τέτοιες επιχειρήσεις εναντίον ελικοπτέρων του Συριακού στρατού, εάν πλησιάζουν υπερβολικά στα σύνορα της χώρας. Αυτό το τελευταίο επεισόδιο συμβαίνει σε μια περίοδο που η ένταση στις σχέσεις των δύο χωρών έχει κορυφωθεί, μετά και την αναχέτηση ενός πολιτικού αεροσκάφους που πραγματοποιούσε το δρομολόγιο Μόσχα-Δαμασκός. Τουλάχιστον 10 άνθρωποι σκοτώθηκαν και πολλοί τραυματίστηκαν σε μοβιστική επίθεση αυτοκτονίας σε αγορά του βορειοδυτικού Πακιστάν. Στόχος της επίθεσης στην αγορά Τζενάν της πόλης Ντάρα Ανταμχέλ φαίνεται ότι ήσαν μέλη της φιλοκυβερνητικής πολιτοφυλακής, τόνισαν οι ίδιες πηγές, σύμφωνα με τις οποίες ο αριθμός των νεκρών είναι πιθανό να αυξηθεί. Ο Πακιστανικός στρατός έχει εξαπολύσει πολλές επιθέσεις εναντίον των Ταλιμπάν και άλλων οργανώσεων που επιδιώκουν την ανατροπή της υποστηριζόμενης από τις ΗΠΑ κυβέρνησης. Ωστόσο, οι επιχειρήσεις του στρατού δεν έχουν επιτύχει το στόχο τους. Η ιαπωνική εταιρεία TEPCO, η οποία διαχειρίζεται τον πυρηνικό σταθμό της Φουκουσίμα, παραδέχθηκε για πρώτη φορά ότι είχε υποβαθμίσει τον κίνδυνο πρόκλησης τσουνάμι μετά τον ισχυρό σεισμό του Μαρτίου του 2011, φοβούμενη ένα κλείσιμο του σταθμού για να βελτιωθεί η ασφάλειά του, την ίδια στιγμή που πραγματοποιούνται εργασίες κατασκευής νέου πυρηνικού αντιδραστήρα. Στην έκθεση αυτή, η εταιρεία αναγνωρίζει ότι προτού ακόμη το τσουνάμι του Μαρτίου του 2011 πλήξει τον πυρηνικό σταθμό, η εταιρεία γνώριζε ότι τα συστήματα άμυνας και προστασίας του ήταν ανεπαρκή, αλλά δεν είχε αντιδράσει. Άγνωστος πυροβόλησε εναντίον του αρχηγείου της προεκλογικής εκστρατείας του Αμερικανού Προέδρου Μπαράκ Ομπάμα στο κέντρο του Ντένβερ τη στιγμή που υπήρχαν σε αυτόν εργαζόμενοι, αλλά κανένας δεν τραυματίστηκε. Σύμφωνα με την ίδια πηγή, ένας εργαζόμενος κάλεσε την αστυνομία το απόγευμα για να αναφέρει ότι μια σφαίρα έσπασε το τζάμι ενός παραθύρου. Εκπρόσωπος της αστυνομίας δήλωσε ότι δεν έχει γίνει καμία σύλληψη και ότι εξετάζεται ένα βίντεο από κάμερα παρακολούθησης.